Κοντός ψαλμός αλληλούια. Μακάρι να γίνει θαύμα και να παραδοθεί το Σεπτέμβριο. Άμα παραδοθεί το Σεπτέμβριο ο δρόμος, εγώ δηλώνω ότι θα παραιτηθώ από Περιφερειακό Σύμβουλος και θα δηλώσω τη στήριξή μου στη Νέα Δημοκρατία και στην κυρία Ιδωνά. Ευχαριστήσουμε που για άλλη μια φορά ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας για συνέντευξη τύπου της Περιφερειακής Παράταξης. Θα αναφερθούμε σε αρκετά ζητήματα του νομού Κιλκής, αλλά η αιχμή είναι το οδικό δίκτυο και ο δρόμος της Ασύρου με τη Νέα Σάντα, το κομμάτι που έχει γίνει χειρότερο από το γεφύρι της Σάρτας, τουλάχιστον το γεφύρι της Σάρτας τελείωσε κάποτε, αλλά και το θέμα που ξαναέρχεται στην επικαιρότητα δυστυχώς πάλι με αρνητικό τρόπο, της ΠΑΘΕ και του παράπλευρου δικτύου. Θα αναφερθούν ο Σταμάτης ο Παπουλίδης, ο Περιφερειακός Σύμβουλος, και ο Παναγιώτης ο Γουδαμάνης, ο υποψήφιος. Και στο τέλος θα πω και εγώ κάποια πράγματα για το καινούριο ΕΣΠΑ που έχει φτάσει πια χρονικά περίπου στο 1/3 της διαδρομής του, αλλά και το αναπτυξιακό και το τεχνικό πρόγραμμα της Περιφερειακής Ενότητας Κιλκής και το τι περιλαμβάνει, μάλλον καλύτερα το τι δεν περιλαμβάνει, για τον πιο υποβαθμισμένο νομό της Κεντρικής Μακεδονίας, που πια είναι και μια από τις πιο υποβαθμισμένες περιφέρειες της χώρας εδώ και πολλά χρόνια. Σταμάτη. Καλησπέρα σε όλους. Καταρχήν να πούμε ένα ευχαριστώ τη διοίκηση του Επιμελητηρίου, τους εργαζόμενους, τη Διευθύντρια που για άλλη μια φορά μας παραχωρούν τον χώρο με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση. Σας ευχαριστούμε ευχαριστούμε όλους για την ανταπόκριση στο κάλεσμα, να δώσουμε αυτή τη συνέντευξη τύπου που αφορούν ζητήματα του νομού μας, κυρίως το οδικό δίκτυο, με κορυφαίο γεγονός το κομμάτι που αφορά το οδικό τμήμα Νέας Σάντας Ασύρου. Όπως γνωρίζετε, είναι ένα έργο το οποίο έχει ξεκινήσει το 2011 και έπρεπε να έχει παραδοθεί το 2015. Δυστυχώς για όλους εμάς έχουν περάσει 14 ολόκληρα χρόνια χωρίς να έχει ολοκληρωθεί, και από αυτά που γνωρίζουμε είναι ότι έχει ολοκληρωθεί ένα περίπου κοντά στο 60%. Αλλά πάλι φορές η διοίκηση του κύριου Τζικώστα μας έχει αναφέρει ότι τη χρονιά που περνάει, τη χρονιά που έρχεται, θα ολοκληρωθεί και θα δοθεί προς κυκλοφορία για όλους τους πολίτες του νομού Κιλκής και όχι μόνο του Κιλκής, και επισκέπτες και εργαζόμενους σε αυτή την περιοχή, σε αυτόν τον νομό της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Προσφάτως, όπως γνωρίζετε, το 24, στις αρχές του 24, στην κοπή πίτας του Συλλόγου των Περιφερειακών Υπαλλήλων, ο κύριος Τζικώστας είχε αναφέρει ότι στο τέλος του 24, αρχές του 25, θα έχει πραγματοποιηθεί και θα έχει ολοκληρωθεί, θα είχε δοθεί προς κυκλοφορία ο δρόμος, πράγμα που δεν έγινε. Πολύ καλά γνωρίζετε και από τα βίντεο που έχετε παρουσιάσει κατά καιρούς στον ηλεκτρονικό τύπο ότι ο κύριος Μητσοτάκης, ο Πρωθυπουργός της χώρας, λίγο πριν τις εκλογές του 2023, στο κέντρο της πόλης είχε αναφερθεί ότι θα επιβλέπει με πολύ μεγάλη προσοχή την ολοκλήρωση αυτού του έργου, και εκείνη την περίοδο ήταν η περίοδος η οποία θα είχε κηρυχθεί το επόμενο χρονικό διάστημα έκτοτες ο ανάδοχος και θα ερχόταν ο επόμενος ανάδοχος του διαγωνισμού του 2011. Δυστυχώς για όλους εμάς δεν έχει γίνει τίποτα εδώ και πάρα πολλά χρόνια και έχουμε μείνει στα ίδια. Προσφάτως έχουμε κάνει και ερώτηση στο Περιφερειακό Συμβούλιο για την κατάθεση της σύμβασης και το χρονοδιάγραμμα και την ολοκλήρωση των εργασιών, πράγμα που από πλευράς της διοίκησης του κ. Τζικώστα, ο αρμόδιος αντιπεριφερειάρχης Παρίσης Μπίλιας μας απάντησε με μια λιτή απάντηση, αλλά καθόλου περιοκτική, στην οποία αναφέρει ότι 30 του 2025 θα παραδοθεί το έργο, πράγμα εμείς που δεν το βλέπουμε. Επίσης δεν ανέφερε πουθενά στην απάντησή του το χρονοδιάγραμμα εργασιών, και ως επιστέγασμα όλων αυτών το τελευταίο χρονικό διάστημα ήταν η επίσκεψη της νέας περιφερειάρχης, της κυρίας Αϊδωνά, η οποία, όπως γνωρίζετε, στο κάλεσμα που έκανε στο κτίριο της διοίκησης της Περιφερειακής Ενότητας του Κιλκής δεν είχα προσκληθεί. Από διαρροές και από αυτά που γράψατε εσείς στον τύπο, είδαμε ότι πάλι μπαίνουμε σε μια διαδικασία γραφειοκρατικών διαδικασιών,
ανακεφαλαιωτικών πινάκων, νέων εργασιών ουσιαστικά που θα έπρεπε να γίνουν στο προηγούμενο χρονικό διάστημα και όπως είδα από τα δικά σας έντυπα, γιατί δεν ήμουν παρόν, θα φέρει πάλι σε μια κολυσιεργία ολόκληρο το έργο. Για αυτούς τους λόγους, από κοινού με όλα τα μέλη της παράταξής μας, με όλους τους περιφερειακούς συμβούλους και βέβαια με τον επικεφαλής της παράταξής μας, τον Χρήστο τον Παπαστεργίου, αποφασίσαμε να κάνουμε μια ειρηνική συγκέντρωση διαμαρτυρίας στις 16 Μαρτίου, ημέρα Κυριακή, 11.30 το πρωί, στη διασταύρωση Νέας Σάντας, ώστε να διατρανώσουμε την πρόθεσή μας, τη διάθεσή μας, τη θέση μας καλύτερα, ότι φτάνει πια, δεν πάει άλλο, είναι θέμα κοινωνικής βιωσιμότητας η ολοκλήρωση αυτού του οδικού τμήματος που θα επιφέρει άλλη εικόνα, αλλά και στην ουσία θα προσφέρει άλλες δυνατότητες για τον νομό μας και για τους πολίτες. Θα έχουμε, εφόσον ολοκληρωθεί, και γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα, να ολοκληρωθεί όσο δυνατόν πιο γρήγορα, εφόσον ολοκληρωθεί θα έχουμε ένα σύγχρονο και ασφαλή δρόμο και γρήγορη μεταφορά από και προς τη Θεσσαλονίκη. Νομίζω σε πολύ λίγα λεπτά, αν θέλετε, να τοποθετηθούμε και για τα υπόλοιπα ζητήματα. Θα ήθελα να πιάσουμε λίγο το κομμάτι από την άλλη πλευρά του νομού μας, σε ό,τι αφορά το κομμάτι της ΠΑΘΕ, της πολύπαθης ΠΑΘΕ, της λεγόμενης ως Καρμανιόλας, χαρακτηριστή και από τον προηγούμενο Περιφερειάρχη. Θα ήθελα να σταθώ σε μερικά σημεία. Το πρώτο σημείο είναι ότι μια εβδομάδα περίπου πριν από τις εκλογές, αν θυμάστε όλοι σας, τις αυτοδιοικητικές, ναι, σε ευχαριστώ Χριστό, είχε γίνει μια συγκέντρωση από την ομάδα του Δήμου Παιωνίας, μια διαδήλωση στην οποία μαζεύτηκαν πάρα πολλοί κόσμος για να διαδηλώσει σε ό,τι αφορά το κομμάτι το οποίο εδώ και χρόνια προσπαθούμε να το φτιάξουν για να είναι ασφαλές. Οι δεσμεύσεις του κυρίου Τζιτζικώστα τότε ήταν ότι εκτός από τον δρόμο τον οποίο θέλουν να γίνει και να είναι ασφαλής, ότι θα υπάρξει και το παράλληλο δίκτυο της παλαιάς Εθνικής Οδούς, η οποία είναι ανήκει στην περιφέρεια, το συγκεκριμένο λοιπόν κομμάτι, ότι θα μπορούσαν να το ανακατασκευάσουν σε πολλά σημεία τα οποία αντιμετωπίζει πρόβλημα. Έχουμε φτάσει το 2025 και το συγκεκριμένο κομμάτι ακόμη παραμένει δυστυχώς με πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα. Είτε το θέλουμε είτε όχι, όλος ο νομός Κιλκής, έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα, αντιμετωπίζει φοβερά μεγάλο πρόβλημα με το οδικό του δίκτυο. Πρέπει πλέον όλοι οι φορείς και όλοι οι κάτοικοι να απαιτήσουμε πλέον να υπάρξει αναβάθμιση. Δεν γίνεται εν έτη 2025, ενώ υπάρχουν υπερσύγχρονοι αυτοκινητόδρομοι σε όλη την Ελλάδα και ευελπιστούμε να γίνουν ακόμη περισσότεροι, το Κιλκής, η πύλη της Ελλάδος, να είναι ουραγός και να προσπαθούμε να γίνουν τα αυτονόητα. Επίσης, θα ήθελα να πω μερικά πράγματα σε ό,τι αφορά και την γέφυρα του Αξιού, η οποία πλέον είναι πάρα πολύ μεγάλης ηλικίας. Είναι κάτι το οποίο μας διαβεβαιώνουν ότι πλέον φτάνουν στα χρόνια χρήσης του. Αυτό το κομμάτι πλέον πρέπει να αλλάξει, δηλαδή πρέπει να κατασκευαστεί μια καινούργια γέφυρα. Μια γέφυρα η οποία θα μπορεί να ενώνει όλο τον νομό Κιλκής. Όπως είπα και στην αρχή, δυστυχώς το πρόβλημα του Κιλκής, της περιφερειακής ενότητας του Κιλκής, δεν είναι μόνο το οδικό δίκτυο. Είναι βέβαια το πιο δύσκολο πρόβλημα, έχει να κάνει με θέματα ανθρώπινης ζωής, αναπτυξιακά, κοινωνικά, δημογραφικά, διότι ένας σύγχρονος δρόμος που θα ενώνει το Κιλκής με τη Θεσσαλονίκη μπορεί να οδηγήσει και σε ανατροπή ροών
πληθυσμιακών μαζί με έναν σύγχρονο προαστιακό σιδηρόδρομο. Είναι χαρακτηριστικά τα παραδείγματα της Κορίνθου και της Χαλκίδας που ο προαστιακός σιδηρόδρομος έχει οδηγήσει σε αύξηση του πληθυσμού και επιστροφή κατοίκων από την Αθήνα σε αυτές τις δύο πόλεις. Φανταστείτε εδώ που η απόσταση είναι πολύ μικρότερη από τη Θεσσαλονίκη από ότι είναι η απόσταση αυτών των δύο πόλεων από την Αθήνα. Τι θα μπορούσε να συμβεί με μια σειρά και από άλλες δράσεις. Και θα ήθελα να αναφερθώ σύντομα σε αυτές τις δράσεις. Όπως ξέρετε, έχουμε φτάσει στο τρίτο χρόνο του καινούριου ΕΣΠΑ του 21-27, το οποίο θα ολοκληρωθεί το 29 με βάση τις οδηγίες Ευρωπαϊκής Ένωσης λόγω της πανδημίας. Για όλη την Κεντρική Μακεδονία το ΕΣΠΑ είναι 1,440 εκατομμύρια. Μέχρι στιγμής στο Κιλκής έχουν ενταχθεί τα εξής έργα με τα εξής ποσά. Περίπου 3 εκατομμύρια παρακάτι είναι επιχορήγηση στο νοσοκομείο για εξοπλισμό του νοσοκομείου. Προφανώς χρειάζεται, αλλά αυτό είναι αρμοδιότητα της κεντρικής κυβέρνησης που θα έπρεπε να τα καλύψει εκείνη και όχι να τα στερείται η περιφέρεια από άλλες δράσεις. 416.000 είναι ο προϋπολογισμός για να αγοράσει ο Δήμος Κιλκής ένα όχημα πολλαπλών χρήσεων. 356.000 είναι η έγκριση του κονδυλίου για εξοπλισμό αντιμετώπισης φυσικών κινδύνων στον άλλο Δήμο, στο Δήμο Παιωνίας, και υπάρχει και μια επιχορήγηση μέσω του Πανεπιστημίου 460.000 ευρώ για το τμήμα του Διεθνούς Πανεπιστημίου Σύγχρονου Σχεδιασμού και Ένδυσης που εδρεύει στο Κιλκής. Αυτά είναι τα κονδύλια που έχουν ξεκινήσει οι διαδικασίες από το ΕΣΠΑ του 1.440 εκατομμυρίων ευρώ συνολικά της Κεντρικής Μακεδονίας. Υπάρχουν βέβαια και επιχορηγήσεις και αυτές είναι μέσω ΕΣΠΑ για τις κοινωνικές δομές, αλλά αυτές είναι κάτι που γίνεται αυτόματα, δεν απαιτούν κάποια προετοιμασία και κάποια προεργασία. Το λέω αυτό για να δείξω ότι είναι συνολική επιλογή δυστυχώς της περιφερειακής διοίκησης η υποβάθμιση αυτού εδώ του νομού. Δεν είναι μόνο ο κακός σχεδιασμός που οδηγεί την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, όπως έχουμε πει πολλές φορές, πολύ πίσω σε σχέση με τις άλλες περιφέρειες της χώρας. Εκεί που ήμασταν πρώτοι το 2000, έχουμε φτάσει τώρα να είμαστε ανάλογα τη χρονιά 7η, 8η και 9η στην Ελλάδα, αλλά και τα ίδια τα χρήματα που έχει στη διάθεσή της η περιφερειακή ενότητα του Κιλκής παραμένουν αναξιοποιητά ή αξιοποιούνται με πολύ βραδείς ρυθμούς. Να σας πω χαρακτηριστικά ότι στο λεγόμενο αναπτυξιακό πρόγραμμα που καταρτίζει η περιφερειακή ενότητα για το 2025 έχουν περιληφθεί μόνο 6 δράσεις και θα μου πείτε εσείς αν αυτές είναι αναπτυξιακές δράσεις ή δεν είναι απλώς εκδηλώσεις άλλου είδους. 40.000 για να προωθηθεί ο τουρισμός του Κιλκής. Δεν έχω δει κάποια τέτοια δράση μέχρι τώρα. Έχουμε φτάσει στο πρώτο τρίμηνο του 2025. 30.000 επιχορήγηση συλλόγων που κάνουν πολιτιστικές εκδηλώσεις. 80.000 για τον αγροτικό εξηλεκτρισμό. Και τα υπόλοιπα είναι άλλες 160.000 για εισφορά της περιφέρειας στο κέντρο πολιτισμού, στο κέντρο πρόληψης εξαρτησιογόνων ουσιών και στο κέντρο κοινωνικής στήριξης. Αυτά είναι χρήσιμο να γίνονται, αλλά δεν συνιστούν αναπτυξιακό πρόγραμμα με σχέδιο και αναπτυξιακές δράσεις. Και σε ό,τι αφορά το τεχνικό πρόγραμμα, γιατί σε αντίθεση με τους Δήμους, οι περιφέρειες, ο κάθε νομός έχει αναπτυξιακό πρόγραμμα, αυτό που σας είπα είναι το αναπτυξιακό πρόγραμμα, βάλτε όσα εισαγωγικά θέλετε, και έχει και το τεχνικό πρόγραμμα που το καταρτίζει με βάση τις δικές του προτεραιότητες. Στο τεχνικό πρόγραμμα λοιπόν του Κιλκής, Περιφερειακής Ενότητας εννοώ, προβλέπονται από το 2019 οι κόμβοι στην είσοδο του Κιλκής και η βελτίωση της Δυτικής Περιφερειακής Οδού με ένα κονδύλι 68.000 ευρώ και ως το τέλος του 2024 είχαν απορροφηθεί από αυτό τα 29.000. Προβλέπεται ένα νέο κτίριο εστιατορίων και τραπεζαρίας στις κατασκηνώσεις του Οσίου Νικοδήμου με ένα κονδύλι που είχε εγκριθεί το 2021 120.000 ευρώ και προβλέπεται το 25 να απορροφηθούν τα πρώτα 20.000 και τα άλλα 100 το 26. Δηλαδή φανταστείτε, για να κάνουμε τραπεζαρία και ένα εστιατόριο θέλουμε 5 χρόνια και μετά μιλάμε για σύγχρονη περιφέρεια. Είναι η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων στο διοικητήριο που τουλάχιστον τελείωσε
Αλλά όπως λέγαμε και πριν ξεκινήσουμε την συνέντευξη, το θέμα δεν είναι να τελειώσει η αίθουσα, είναι να έχει ανταποδοτικά πλεονεκτήματα για την περιφερειακή ενότητα και για το Δήμο του Κιλκής. Και ένα από αυτά, και είναι δημόσιο ερώτημα προς την περιφέρεια και προς τον κύριο Βεργίδη και προς τους άλλους συντελεστές που έχουν να κάνουν με τον πολιτισμό, τον αθλητισμό και τον τουρισμό, εάν έχει υπάρξει κάποια επαφή με γραφεία που διοργανώνουν συνέδρια, όπως είναι το Γραφείο Συνεδριακού Τουρισμού, που έχει και ημιδημόσιο χαρακτήρα στη Θεσσαλονίκη, κάποιες από τις παράλληλες εκδηλώσεις ή κάποιες από τις ενότητες συνεδριακές των συνεδρίων που γίνονται στη Θεσσαλονίκη να γίνονται σε αυτήν την όντως σύγχρονη και λειτουργική αίθουσα και του Κιλκής να προβάλλεται και χρήματα να εισραίουν στον νομό και να συνδυάζεται και με άλλες δράσεις τουρισμού, επισκέψεων που θα μπορούσαν να κάνουν οι άνθρωποι που θα επισκεφθούν το Κιλκής για την συνεδριακή τους εκδήλωση. Συνεχίζω. Είχαν ενταχθεί το 2022 315.000 ευρώ για τον οδοφωτισμό των κόσμων του Μεταλλικού και του Χέρσου, αλλά στο πρόγραμμα μέσα αναφέρεται ότι έχει απομείνει στο τέλος 24 ένα κονδύλι 150 ευρώ. Θέλω να ελπίζω ότι αυτό σημαίνει ότι έγιναν οι οδοφωτισμοί και ότι δεν έχουν μείνει στη μέση. Στο Μεταλλικό, ναι. Στο Χέρσο. Στο Χέρσο όπως ήταν τώρα. Όπως ήταν. Υπήρχε ένα κονδύλι από το 2022 περίπου 1,5 εκατομμύριο ευρώ για την επισκευή του οδικού δικτύου και έχει απορροφηθεί οι 600.000. Για τον καθαρισμό των ρεμάτων το 2022 είχαν δοθεί 434.000 ευρώ και προβλέπεται να απορροφηθούν το 2025, 3 χρόνια μετά. Για την ασφαλτόστρωση του κλάδου του γυροκομείου 75.000 ευρώ, τουλάχιστον αυτό από ό,τι γράφει μέσα, έχει γίνει και έχει ολοκληρωθεί. Ένα έργο 75.000 ευρώ έχει γίνει σε αυτά τα 3 χρόνια. Ο οδοφωτισμός των κόσμων Αμαράντων, Μυριόφυτου και Μουριών με ένα ποσό 250.000 ευρώ εγκεκριμένο το 24, προβλέπεται να ολοκληρωθεί το 26, αν θέλουμε 2 χρόνια για να κάνουμε οδοφωτισμό σε 2 κόμβους. Και η συντήρηση καινούριο κονδύλι του 2024 για το οδικό δίκτυο 2 εκατομμυρίων ευρώ προβλέπεται να απορροφηθούν αυτά τα χρήματα ως το 2026. Καταλαβαίνετε ότι με αυτούς τους ρυθμούς, χωρίς ένα συγκεκριμένο σχέδιο, ότι όλα αυτά αποτελούν ξεχωριστές δράσεις αλλά δεν συνιστούν τμήματα ενός σχεδίου, δεν μπορούμε να μιλάμε για αναπτυξιακό πρόγραμμα με προοπτική στην Περιφερειακή Ενότητα Κιλκής και δυστυχώς αυτό ισχύει και συνολικά για την περιφέρεια και για τις άλλες 6 ενότητες. Εδώ όμως τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα εξαιτίας και της κατάστασης του οδικού δικτύου, τα είπαμε πριν, του σιδηροδρομικού δικτύου που θα μπορούσε να δώσει άλλη όθηση και μια σειρά άλλα ζητήματα, κυρίως και στην αγροτική παραγωγή. Επιτρέψτε μου για τα θέματα του πρωτογενούς τομέα, στις επόμενες μέρες θα δώσουμε μια δεύτερη συνέντευξη, γιατί είναι πολύ μεγάλα ζητήματα και θέλουμε να αναφερθούμε αναλυτικά σε αυτά. Είχαμε κάνει και μια εκδήλωση πριν από 10 μέρες, αρκετοί από εσάς την είχατε παρακολουθήσει με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, θα έλεγα, και πολλά χρήσιμα συμπεράσματα. Και στις επόμενες μέρες, μετά την ολοκλήρωση στις 16 του Μαρτίου της δράσης για την περαιτέρω διεκδίκηση, να γίνουν επιτέλους δρόμοι. Δεν ζητάμε ούτε αυξήσεις στους μισθούς, ούτε συντάξεις, ούτε κάτι ακατόρθωτο. Αυτό που είναι ο κοινός τόπος. Ασφαλείς δρόμοι με χρήματα που υπήρχαν και έχουν δεσμευτεί και με υποσχέσεις των κυβερνώντων τα τελευταία 15 χρόνια που ουδέποτε υλοποιούνται. Άλλο πρόβλημα αυτής της διοίκησης από το 2011 στην ουσία είναι η ίδια παράταξη που διοικεί την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας που έγινε η Περιφέρεια. Δεν έχουμε δοκιμάσει άλλη παράταξη στην Περιφέρεια. Είναι ότι αντιμετωπίζει τους περιφερειακούς νομούς ως αποπέδια, αλλά αυτό δεν έχει ως αποτέλεσμα να ευνοείται και η Θεσσαλονίκη. Και οι ρυθμοί στη Θεσσαλονίκη αναπτυξιακοί είναι στο ίδιο χάλι. Να σας πω ένα παράδειγμα χαρακτηριστικά, το έχετε ακούσει. Ο ίδιος ο πρώην Περιφερειάρχης και η διάδοχος του, η κυρία Ιδωνά, έλεγαν ότι το εμβληματικό έργο της θυσίας μας θα είναι η ανάπλαση του παραθαλάσσιου μετώπου Αγγελοχώρη-Καλοχώρη. Εκεί λοιπόν έχουμε άλλη μια ιστορία σαν τον δρόμο. Χειρότερη, γιατί δεν ξεκίνησαν καν τα έργα. Από τον Ιανουάριο του 2018 στο Περιφερειακό Συμβούλιο έλεγε με βάση τα πρακτικά, δεν είναι δικιά μου κουβέντα, ότι φέτος αναμένουμε την έκδοση του Προεδρικού Διατάγματος για να ξεκινήσουν τα έργα για την ανάπλαση. Κάθε χρόνο επαναλάμβανε την ίδια φράση,
Το Φεβρουάριο του 2024 ερωτήθη ο κύριος Μπίλιας, ο αρμόδιος αντιπεριφερειάρχης, τι γίνεται με το προεδρικό διάταγμα και είπε όπου να είναι βγαίνει. Ενώντας μέσα στο πρώτο εξάμηνο του 2024. Φτάνουμε στο τέλος του πρώτου τριμήνου του 2025, προεδρικό διάταγμα ακόμη δεν έχουμε. Και αν, συνέχισα την ερώτησή μου, βγει με το καλό το προεδρικό διάταγμα, πόσα χρόνια θέλουμε για να γίνει το έργο, που εκεί δεν έχει ούτε απαλωτριώσει ούτε τίποτα, 12 με 15 χρόνια. Άρα πριν το 2040-45, πες 50 λόγω Ελλάδας, δεν υπήρχε. Ο κύριος Τζιτζικώστας έλεγε θα είναι έτοιμο το 2030. Με αυτούς τους ρυθμούς πάμε και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο δεν προχωράει στην περιφέρεια τίποτα και σας παραπέμπω στην σελίδα την επίσημη της διαχειριστικής αρχής. Εκεί μπορείτε να δείτε και πάρα πολλά στοιχεία και εγώ από εκεί τα άντλησα αυτά που σας είπα πριν. Θα σας τα στείλω για το Κιλκής, μην κάνετε τον κόπο, τα έχω έτοιμα. Αλλά εκεί έχει την αξιολόγηση του ΕΣΠΑ το 2023. Κάθε 6 μήνες, εκεί τελειώνει, δεν έχει επόμενη, κάθε 6 μήνες πρέπει να κάνουμε μια αξιολόγηση τι γίνεται με το ΕΣΠΑ. Και εκεί αναφέρει λοιπόν κατηγορηματικά, κατεπνίγει αυτό, γιατί ήταν οι εκλογές που ερχόταν οι αυτοδιοικητικές, ότι τα τελευταία 10 χρόνια έλεγε η διαχειριστική αρχή της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας το καλοκαίρι του 2023, η περιφέρειά μας οπισθοχωρεί σε σχέση με τις άλλες ευρωπαϊκές περιφέρειες. Το λένε οι ίδιοι. Τι χρειάζεται δικιά μας μαρτυρία, αλλά το ζει και ο καθένας στο πετσί του από όλους εμάς. Να προσθέσω εδώ σε αυτά που έλεγε ο Παναγιώτης πριν, ότι μετά εκείνη τη συγκέντρωση μεσολάβησαν οι αυτοδιοικητικές εκλογές. Ο κύριος Τζιτζικώστας πήρε την πρωτοβουλία που είχε δεσμευτεί και πήγαμε μια διαπαραταξιακή αντιπροσωπεία στο Ταϊπέδ, στο τέλος του 2023. Εκεί μας είπαν ότι το βασικό πρόβλημα είναι ότι δεν έχει περάσει από τον έλεγχο του ελεκτικού συνεδρίου η σύμβαση παραχώρησης για να πάει στη Βουλή. Δεσμεύτηκε ο κύριος Τζιτζικώστας, έκανε παρέμβαση και σε 2 μήνες όντως πήγε στη Βουλή, αρχές του 2024. Με τη δέσμευση ότι ως τον Ιούνιο του 2024 θα έχει κυρωθεί από τη Βουλή για να προχωρήσει παραχώρηση. Φτάνουμε με το καλό στον άλλο Ιούνιο και ακόμη κανείς δεν ξέρει πότε θα κυρωθεί. Θα λάβουν και οι πολίτες του Κιλκής και όλοι οι άλλοι που θα παρακολουθήσουν αυτή τη συζήτηση. Όταν ένας εργολάβος κηρύττεται έκπτωτος από ένα δημόσιο έργο, ο νόμος λέει ότι καλούνται οι επόμενοι 3 στη σειρά προσφορών με βάση την τιμή που είχαν καταθέσει και αν δεχτούν να συνεχίσουν το έργο με βάση την προσφορά που είχαν κάνει όταν έγινε ο διαγωνισμός, προχωράμε με αυτούς. Ο πρώτος αρνήθηκε από ό,τι θυμάμαι καλά και πήγαμε στο δεύτερο που ήταν η Ιντρακάτ. Με ένα ποσό, αυτό που αναφέρατε πιο πριν, 17 εκατομμυρίων συν 4 το ΦΠΑ 21. Αυτό μαζί με τα 37 που ήταν η αρχική σύμβαση του εργολάβου που κηρύχθηκε έκπτωτος, φτάνει στα 58. 57 ήταν ο αρχικός προϋπολογισμός του έργου και η μεγάλη έκπτωση το οδήγησε εκεί που το οδήγησε. Εμείς λοιπόν θέλουμε να υπάρξει μια απάντηση επίσημη της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας γιατί δεν έχει ξεκινήσει το έργο. Η εταιρεία να βγάλει μια ανακοίνωση και να πει γιατί δεν τηρεί τις δεσμεύσεις που ανέλαβε με την υπογραφή της σύμβασης περίπου 1 χρόνο πριν και πότε επιτέλους, αυτό αφορά τον κόσμο, θα δοθεί πλήρως λειτουργικός ο άξονας Άσυρος Νέα Σάντα στους πολίτες του Κιλκής και της Βόρειας Ελλάδας και όχι μόνο τουρίστες, επισκέπτες, επιχειρηματίες σε όλο τον κόσμο. Αν ισχύουν... Έχετε κάποια επαφή, δηλαδή πήγατε στην Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών της Εμείς κάναμε... Γιατί δεν προχωράει, εμείς κάναμε επίσημη... Εμείς καταθέσαμε επίσημη ερώτηση ως προς αυτό το θέμα και η απάντηση που πήραμε είναι αυτή που σας είπαμε πριν και εγώ και ο κύριος Παπουλίδης. Ότι θα τελειώσει, προβλέπεται η ημερομηνία ολοκλήρωσης στο Σεπτέμβριο. Εμείς δεν θέλουμε να μπούμε ούτε σε παρασκηνιακές συζητήσεις, ούτε με την εταιρεία, ούτε με τη Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών. Το κράτος οφείλει να λειτουργεί με διαφάνεια. Και πρέπει αυτό να το σεβαστούμε όλοι. Εμείς δεν θα μπούμε σε ένα παιχνίδι διαρροών, παραπλανητικών αναφορών, κάναμε κόλπο, θα τους δώσουμε κάτι άλλο, αλλά δεν βρήκαμε τι να τους δώσουμε, δεν τους συμφέρει και άλλαξαν τα δεδομένα. Τα πράγματα είναι σαφή. Υπάρχει μία σύμβαση. Ποιος δεν την τηρεί? Φταίει η περιφέρεια? Δεν ήταν συνεπής υποχρεώσεις της? Φταίει ο ανάδοχος? Κάποιος πρέπει να απαντήσει και κυρίως πρέπει να απαντηθεί το ερώτημα πότε θα είναι έτοιμος ο οδικός άξονας και με τι τελικό κόστος. Αυτό πρέπει να απαντηθεί. Είναι ευθύνη της κυρίας Αηδονά, εξακολουθεί να είναι ευθύνη του κυρίου Τζιτζικώστα γιατί αυτός είχε το μεγάλο διάστημα της λειτουργίας της περιφέρειας, ευθύνη του κυρίου Βεργίδη, του κυρίου Μπίλια, όλης της διοίκησης. Δεν διαχωρίζουμε εμείς πρόσωπα, αλλά
αυτοί την εκφράζουν. Στην διασταύρωση εκεί στην Νέα Στάντα, για 10 λεπτά θα ζητήσουμε με τη βοήθεια της τροχιάς. Έχουμε κάνει επαφή με τον Διευθυντή και θέλω να τον ευχαριστήσω και δημόσια για την συνάντηση μέσω του κ. Παπουλίδη που είχε με την παράταξή μας. Δεν θέλουμε ούτε να κινδυνεύσει να γίνει ατύχημα, ούτε να παρεμποδίσουμε την κυκλοφορία. Συμβολικά για λίγα λεπτά, αν είναι δυνατό με τη βοήθεια της τροχιάς να σταματήσει η κυκλοφορία, να ενημερώσουμε τους διερχόμενους οδηγούς μοιράζοντας το φυλάδιο, τους πολίτες που θα συγκεντρωθούν εκεί στην άκρη του δρόμου για να εκδηλώσουν τη διαμαρτυρία τους, όπως είχε γίνει και στο Πολύκαστρο στην αντίστοιχη εκδήλωση παρουσία του τότε Περιφερειάρχη, για να αναδειχθεί και άλλο το θέμα και με τη δική σας συνδρομή. Δυστυχώς στη χώρα που ζούμε, αν δεν κάνουμε τέτοιου είδους κινήσεις, δεν πρόκειται να έχουμε και τις δεσμεύσεις και τα αποτελέσματα. Όχι ότι στο Πολύκαστρο είχαμε καμία πρόοδο, αλλά τουλάχιστον πήγε σύμβαση στη Βουλή. Όταν είναι διασταύρωση, από το ελεκτικό πήγε στη Βουλή. Από το ελεκτικό πήγε, αλλά δεν έχει κυρωθεί. Ναι, δεν έχει Είναι στο σιρτάρι. Να πω λίγο για να διευκρινίσω για το σημείο. Μιλάμε για τη διασταύρωση της Νέας Σάντας, την κλασική διασταύρωση στο ύψος του Τορέ.